Ακούσαμε σήμερα, αγαπητοί μου, στην Αποστολική Περικοπή τον Απόστολο να λέει ότι είμαστε Θεού συνεργοί. Δηλαδή είμαστε συνεργάτες του Θεού όταν πράττουμε καλά έργα. Συνεργάτες του Θεού υπήρξαν οι Άγιοι, υπήρξαν οι Απόστολοι, επί παραδείγματι. Υπήρξαν όμως και κάποιοι άλλοι Άγιοι και ένας εξ αυτών εορταζόταν χθες. Ονομάζεται ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός. Και ονομάστηκε εις Απόστολος, διότι το ιεραποστολικό του έργο ήταν τόσο μεγάλο που πήρε αυτόν τον τίτλο του εις Αποστόλου, επειδή το έργο του είναι τόσο μεγάλο και τόσο σπουδαίο, όσο και των Αποστόλων θα μπορούσε να πει κανείς. Και τι να πούμε για αυτό τον Άγιο. Η αναξιότητά μας είναι δύσκολο μέσα σε ένα μικρό κήρυγμα να φορέσει το μεγαλείο και το δυναμισμό αυτού του ανθρώπου. Την αγιότητά του, αλλά και το έργο που προσέφερε όχι μόνο στην Ορθοδοξία, αλλά και στον Ελληνισμό. Δεν πρέπει να υπάρχει κανένας Έλληνας και καμία Ελληνίδα και κανένα Ελληνόπουλο που να μην γνωρίζει τον Άγιο Κοσμά τον Ετωλό και το βίο του. Ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός γεννήθηκε στα χρόνια της τουρκοκρατίας το 1714 σε ένα χωριό της Ετωλοακαρνανίας, το οποίο ονομαζόταν Μέγα Δένδρο. Τα πρώτα του γράμματα τα έμαθε στο χωριό του. Και στη συνέχεια, όταν έγινε 20 ετών, πήγε στο Άγιο Όρος, πήγε στην Ιερά Μονή Φιλοθέου. Στην Ιερά Μονή Φιλοθέου, η οποία για όσους γνωρίζουν βρίσκεται στο νοτιοανατολικό άκρο του Αγίου Όρους, έμεινε 25 ολόκληρα χρόνια. Εκεί ασκήτευσε, εκεί μόνασε και έμαθε τα ιερά γράμματα σπουδάζοντας στην Αθηνιάδα σχολή, η οποία ήταν και εξακολουθεί να είναι θυμισμένη. Ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός ήταν ένας σοφός θεολόγος της πίστεώς μας, γνωρίζοντας την Ορθόδοξη πίστη σε βάθος. Δεν μελέτησε μόνο την Ορθόδοξη πίστη, αλλά μελέτησε και όλες τις άλλες θρησκείες και γι' αυτό γράφει στις διδακές του. Εγώ έμαθα, λέει, τη σοφία όλου του κόσμου. Μελέτησα τη θρησκεία των Εβραίων, των ειδωλολατρών, των αιρετικών και είδα ότι μία και μόνο είναι η αληθινή πίστη, η Ορθόδοξη χριστιανική πίστη. Και είμαστε πολύ τυχεροί, γράφει, που γεννηθήκαμε Ορθόδοξοι και βαπτιστόμαστε στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, όπως είπα, είναι 25 χρόνια στο Άγιον Όρος, ασκητεύοντας και αγιάζοντας. Στη συνέχεια όμως, μαθαίνοντας και πληροφορούμενος τα βάσανα και τις ταλαιπωρίες και τις κακουχίες και ό,τι κακό υφίστατο ο ελληνικός λαός κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας, πήρε μια μεγάλη απόφαση με φώτιση Θεού. Ήθελε να πάει σε όλη την Ελλάδα και να κηρύξει το Λόγο του Θεού, να εμψυχώσει τους Έλληνες, να τους δυναμώσει στην πίστη και στη φιλοπατρία. Και αυτό ακριβώς έκανε. Και πρώτα πήγε στον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολος, τον Σεραφείμ, στον οποίο εξέθεσε το έργο που σκοπεύει να κάνει και εκείνος συμφώνησε μαζί του και του έδωσε την ευλογία του και μάλιστα του έδωσε και μία γραπτή άδεια για να κηρύττει σε όλο το γένος, σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την επικράτεια. Ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός ξεκίνησε λοιπόν σε ηλικία 45 ετών να οργώνει στην κυριολεξία ολόκληρη την Ελλάδα. Έκανε 4 περιοδίες σε διάστημα 20 χρονών. Και πού πήγε, θα μου πει κανείς, και πού δεν πήγε. Πήγε στη Μακεδονία μας, πήγε στη Βόρειο Ήπειρο και στην Ήπειρο, στη Θεσσαλία, στη Στερεά Ελλάδα, τη Βόρεια Πελοπόννησο και στα νησιά. Κήρυξε στα Επτάνησα, στις Κυκλάδες και στα Δωδεκάνησα. Ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός. Και θα μου πει κανείς, τι έκανε αυτός ο Άγιος, ένας μοναχός, ο οποίος μαζί του δεν είχε τίποτα, ούτε χρήματα ούτε δευτεροράσιο, όπως γράφει ο ίδιος. Τι έκανε, κήρυσε το Λόγο του Θεού. Την εποχή που περιγράφουμε, την εποχή που ζει ο Άγιος και βγει να κηρύξει, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα για τον ελληνισμό. Οι Τούρκοι είχαν βάλει βαρύς φόρους, φορολογίες στον ελληνικό λαό. Και ο μόνος τρόπος για να γλιτώσει κανείς και να μην μπει φυλακή και να πεθάνει ήταν να αρνηθεί την πίστη του. Αυτό το δίλημμα έβαζαν οι Τούρκοι στους Έλληνες. Να εξισλαμιστούν. Και δυστυχώς υπήρχαν ασθενείς στην πίστη οι οποίοι εξισλαμίζονται και αρνούνται τον Χριστό για να προσχωρήσουν στο Ισλάμ. Αυτά τα μάθαινε ο Άγιος και επικραίνεται και γι' αυτό αποφάσισε να βγει στον κόσμο και να κηρύξει το λόγο του. Και δεν ήταν μόνο αυτό. Ήταν ότι πολλές Ελληνίδες, οι πιο ωραίες, αρπάζονταν και κλείνονταν σε χαρέμια. Τα Ελληνόπουλα αρπάζονταν και γίνονταν γενίτσαροι. Αυτά όλα δυσαρεστούσαν τον Άγιο. Έπρεπε λοιπόν να ενισχύσει τους Έλληνες. Ξεκίνησε λοιπόν με αυτές τις 4 περιοδίες και κήρυξε πρώτα τα ορθόδοξα δόγματα της πιστεώς μας. Και τι κήρυξε, ότι ο Χριστός είναι Θεάνθρωπος, τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος εκτός από την αμαρτία. Ότι γεννήθηκε του Πνεύματος Αγίου και από την Παρία του Παρθένου. Και ότι ήρθε εδώ στον κόσμο, σταυρώθηκε και αναστήθηκε για τη σωτηρία μας. Και τι άλλο κήρυσε, θα πει κανείς.
κήρυσε για την ισότητα των δύο φύλων. Μάλιστα, ποιος θα το διανοήσω στα 1700 τόσο, ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός να κηρύσει υπέρ των γυναικών. Πήγαινε στα χωριά και έλεγε στους ανθρώπους: εσείς εδώ οι άντρες, πώς έχετε τις γυναίκες σας, τους φέρεστε καλά? Εάν θέλουμε, λέει, εμείς οι άντρες να είμαστε ανώτεροι από τις γυναίκες, πρέπει να κάνουμε και καλύτερα έργα από αυτές. Αν οι γυναίκες κάνουν καλύτερα έργα από εμάς και πηγαίνουν στον παράδεισο και εμείς στην κόλαση, τότε ποιο είναι το νόημα να λέμε ότι είμαστε ανώτεροι από τις γυναίκες? Και γι' αυτό διαχείρισε ότι και οι άντρες πρέπει να φέρονται με αγάπη και στοργή στις γυναίκες τους, αλλά και το αντίθετο. Και κήρυσε βέβαια την ισότητα των δύο φύλων. Τι άλλο έκανε ο Άγιος? Ο Άγιος κατήφθηνε τα Ελληνόπουλα στη χριστιανική παιδεία. Την εποχή που μιλάμε δεν υπήρχαν σχολεία. Και ο Άγιος ίδρυσε 1.300 σχολεία. Μάλιστα, σωστά ακούσαμε, 1.300 σχολεία. 300 σχολεία σε χωριά, στα οποία μπορούσαν να μάθουν γραφή και ανάγνωση, αλλά και άλλα μαθήματα. Και 1.000 κατώτερα σχολεία, στα οποία οποιοδήποτε Έλληνας ή Ελληνίδα, μικρός ή μεγάλος, μπορούσε να μάθει γραφή και ανάγνωση. Και τι άλλο έκανε? Φρόντισε να υπάρχουν κολυμπήθρες για να βαφτίζονται τα Ελληνόπουλα. Διότι δεν υπήρχαν την εποχή εκείνη σε πολλά χωριά της Υπήρου κολυμπήθρες. Και παρακαλούσε και προέτρεπε τους οικονομικά ευρωστότερους στην Κωνσταντινούπολη, στα Ιωάννηνα και στις άλλες μεγάλες πόλεις να δώσουν χρήματα, και πραγματικά μαζεύτηκαν χρήματα και έφτιαξε 4.000 κολυμπήθρες που πήγαν σε 4.000 χωριά για να μπορούν να βαφτίζονται τα Χριστιανόπουλα. Φανταστείτε έναν άνθρωπο την εποχή εκείνη που δεν υπήρχαν δρόμοι, ηλεκτρισμός, δεν υπήρχαν φώτα, να οργώνει την Ελλάδα χειμώνα καλοκαίρι με ένα κρυμμένο ράσο σε δρόμους ανύπαρκτους και κινδυνεύοντας ανά πάσα στιγμή για τη ζωή του. Ο κόσμος τον αγαπούσε και τον θεωρούσε Άγιο, οι Έλληνες τον αγαπούσαν και οι Τούρκοι όμως τον σέβονταν. Ωστόσο υπήρχαν και εχθροί του Αγίου. Όταν πήγε στην Κέρκυρα, κάποιοι του επετέθησαν. Του έστησαν το ράσο και μάλιστα στο χωριό Μαντούκι της Κερκύρας σώζεται ένα κομμάτι από το ράσο του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού, το οποίο και το φυλάσσουν ως κοιμήλιο και ως ευλογία οι κάτοικοι εκεί. Βέβαια, αλλού όπου πήγαινε τον ακολουθούσαν εκατοντάδες, χιλιάδες ανθρώπων για να τον ακούσουν. Και πολλοί, το τονίζω αυτό, κλέφτες και αρματολοί της εποχής, είτε τον είχαν ακούσει ή ήταν και μαθητές του Αγίου. Διότι με την προσφορά και την καλλιέργεια των ελληνικών γραμμάτων προετοίμασε το έδαφος για την Επανάσταση του 1821. Εμψήκωνε τους Έλληνες και τους έλεγε να μένουν πιστοί και σταθεροί την πίστη τους, να μαθαίνουν τα ελληνικά γράμματα και να μην εξισλαμίζονται. Και τι άλλο πρόσφερε ο Άγιος? Ο Άγιος μας πρόσφερε τις διδαχές του, τη διδασκαλία του, οι οποίες έχουν μείνει γραμμένες. Και καλό θα είναι όλοι να τις προμηθευτούμε, εάν μπορούμε, και να τις διαβάζουμε. Θα αναφέρω μία εξ αυτών, είναι πάρα πολλές. Λέει ότι εάν κάποιος βρίσει εμένα και τον πατέρα μου και τη μητέρα μου, έχω χρέος σαν χριστιανός να τον συγχωρήσω. Ακόμη και αν βρίσει με το χειρότερο τρόπο την οικογένειά μου. Αν όμως, λέει, βρίσει τον Χριστό μου και την Παναγία μου, δεν θέλω να τον βλέπω. Δηλαδή, βλασφημία, λέει ο Άγιος, είναι τόσο μεγάλο αμάρτημα που ο άνθρωπος πρέπει οπωσδήποτε να μετανοήσει, αν δεν θέλει να χάσει την ψυχή του και να σταματήσει αυτή την κακή συνήθεια. Είναι πολύ ελεεινό και τρισάθλιο να βλασφημεί κανείς τα ιερά και τα όσια της φυλής μας. Πέραν τούτου, ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός έκανε πολλές προφητείες. Πάνω από 120 προφητείες. Δεν θα τις αναφέρω όλες, θα αναφέρω ενδεικτικά 2-3. Την εποχή λοιπόν που δεν υπάρχουν αυτοκίνητα, αεροπλάνα και τηλέφωνα, έλεγε ο Κοσμάς ο Αιτωλός στον κόσμο ότι θα δείτε στους κάμπους αμάξια τα οποία θα τρέχουν χωρίς άλογα. Και μάλιστα ταχύτερα, πιο γρήγορα από ό,τι τρέχει ένας λαγός. Τι άλλο τους έλεγε? Θα δείτε, λέει, στον ουρανό ανθρώπους να πετούν σαν μαυροπούλια και θα πετούν στον κόσμο φωτιά. Προσέξτε, προϊστεύει όχι μόνο την ύπαρξη του αεροπλάνου, αλλά και την πολεμική χρήση του αεροπλάνου. Επίσης είπε ότι κάποια στιγμή οι άνθρωποι θα έχουν τη δυνατότητα να ομιλούν από ένα μακρινό μέρος σε ένα άλλο μακρινό μέρος, και έλεγε παραδείγματος χάρη από την Κωνσταντινούπολη στην Ρωσία, θα να βρίσκονται σε διπλανά δωμάτια. Προφήτευσε λοιπόν την πρόοδο των τηλεπικοινωνιών σε μια εποχή που αυτά τα πράγματα ήταν αδιανόητα. Κανείς δεν ήξερε ότι πρόκειται να γίνουν. Είχε μεγάλη θεού φώτιση ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός και προφήτευσε πολλά πράγματα, όχι μόνο για την τεχνολογία, αλλά και για τον ελληνισμό. Και λίγο πριν μαρτυρήσει, προφήτευσε και ότι η Ελλάδα θα έχει λαμπρό και έντοξο μέλλον στην Ανατολή. Όπως είπαμε, ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός μαρτύρησε
είναι όχι μόνο διδάσκαλος του γένους, όχι μόνο εις Απόστολος, αλλά και νεομάρτυρας. Οι εχθροί του λοιπόν τον συκοφάντησαν στους Τούρκους και δωροδότησαν τον Πασά της περιοχής της Υπήρου, στην οποία βρισκόταν, τον Κουρτ Πασά, ο οποίος και τον συνέλαβε και κάποιοι Τούρκοι τον οδήγησαν σε ένα δέντρο που του πέρασαν μια θηλιά στο λαιμό για να τον απαγχωνίσουν. Όπως περιγράφεται όμως στο συναξάρι του, όταν πέρασαν το σκηνή και αφήσανε το σώμα του Αγίου, αμέσως η ψυχή του, ενώ εκείνος προσευχόταν, έφυγε. Δεν βασανίστηκε ο Άγιος. Θαυματουργικά αμέσως έφυγε η ψυχή του από το σώμα. Οι Τούρκοι τον έγνησαν τον Άγιο, τον γύμνωσαν. Πέταξαν το ράσο του και το ίδιο το σώμα του, το Άγιο, το έριξαν σε ένα ποταμό, στον άξο ποταμό της Βορείου Υπήρου. Πέρασαν 3 μέρες. Και ένας ιερέας, ένας παπάς, βρήκε το σώμα του Αγίου μέσα στο ποτάμι να επιπλέει. Πώς το βρήκε όμως? Όχι όπως επιπλέον τα άλλα σώματα. Ήτανε κατακόρυφο, ήταν όρθιο το σώμα του Αγίου. Αποδεικνύοντας έτσι με αυτόν τον τρόπο ο Θεός την αγιότητα του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού. Το περισυνέλεξε ο ιερεύς αυτός, το έπλυνε, το καθάρισε, το έδισε και στη συνέχεια ετάσσει ο Άγιος Κοσμάς του Αιτωλούς στο χωριό Κολικόνταση της Βορείου Υπήρου, όπου βρίσκεται ακόμη και σήμερα ο τάφος του. Βέβαια, κατά θείαν οικονομία, τα λείψανά του προς ευλογία έχουν και ανεμηθεί σε διάφορα σημεία της Ελλάδος μας, σε διάφορα σημεία του ορίζοντας, για να παρέχει ευλογία σε ολόκληρο τον κόσμο. Δεν θα σας κουράσω άλλο με το βίο του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού. Θα πω μόνο κάτι τελευταίο. Αυτό που κήρυσε ο Κοσμάς του Αιτωλός ήταν η αγάπη προς την Ορθοδοξία, προς τον Χριστό και η αγάπη προς την Ελλάδα. Φιλοπατρία και Χριστό κήρυσε, Χριστό και φιλοπατρία. Και η εποχή που το έκανε ήταν τρομακτικά επικίνδυνη. Θα αναφέρω κάτι, ένα ιστορικό γεγονός, το οποίο κινδύνευσε να λάβει χώρα τα χρόνια του Κοσμά του Αιτωλού. Ο Σουλτάνος Μουσταφάς ο Τέταρτος είχε σκοπό να μαζέψει όλους τους χριστιανούς από την ελληνική επικράτεια για να τους πάει στα βάθη της Ασίας, στη Μεσοποταμία και ακόμη πέρα μακριά, και εδώ να φέρει άλλους λαούς, Αβάζους κλπ., άλλους άγριους λαούς, ούτως ώστε να εξαφανίσει εντελώς το ελληνικό γένος, να μην υπάρχουμε εδώ σαν Έλληνες. Κατά θείαν οικονομία, ο Θεός δεν επέτρεψε αυτό το σχέδιο να υλοποιηθεί. Αυτό το ανέφερα διότι ήθελα να τονίσω σε πόσο δύσκολες και σκληρές εποχές ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός αγωνίστηκε για να εμψυχώσει τους άλλους, στερούμενος τα πάντα και δίνοντας και ο ίδιος τη ζωή του για τον Χριστό και την Ελλάδα μας. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και εύχομαι να έχουμε όλοι την ευλογία του Αγίου.